Να περάσει έξω από αυτό. Κάπου βρίσκει, δεν μπορεί, κάπου βρίσκει. Είναι το δίπολο από εκεί. Ποιο δίπολο? Δεν είναι αυτό. Όχι, όχι, δεν βρίσκει, πουθενά δεν βρίσκει. Πάμε, Την πάμε. αφήσω εγώ ελεύθερη, μήπως την κρατάω. Πιάσε παραπίσω ρε εσύ. Δεν μπορώ ρε. Το έλεγε, άστι μου. Εκεί, μπράβο. Αφήνει ο Παρασκευάς λίγο. Όχι ο Παρασκευάς. Πώς Ξέρεις που βρίσκει, Παντελή, στο δίπολο πίσω σου. Στο δίπολο πίσω σου ακριβώς βρίσκει. Δεν βρίσκει, δεν βρίσκει. Αυτά είναι μαλακίες. Να το ρε, αφού βρίσκει ρε, είναι κατζωμένο. Είναι ελεύθερο ρε, εντάξει, δεν είναι αυτό το πρόβλημα. Με τρελαίνεις εδώ πάνω τώρα. Άσε Παρασκευά λίγο. Κι άλλο. Πέρασε. Αυτό είναι. Κόντρα Παρασκευά και πάλι λίγο. Ανέβαζε πάλι. Όπα, περίμενε, σιγά. Όχι, περίμενε. Άσε λίγο. Πάρε Ωραίο. Παρασκευά. Περίμενε, στο πόλι. Να δούμε τώρα τι καταγίνεται. Κάπου βρίσκει εκεί το οδηγός αυτός. Σου έχει μπει στην κάθοδο μέσα. Ποιο? Το ένα από τα δύο η οδηγία. Εδώ. Αυτό, μπράβο. Ωραία. Έλα λίγο πιο πάνω για να μπορέσω να την πιάσω. Και εσείς. Ναι. Περίμενε γιατί Την αντιρρίδα πρόσεχε. Εντάξει. Εγώ κρατάω κόντρα από εδώ, έτσι. Περίμενε γιατί περνάει το μάτι μέσα από πάνω. Λοιπόν. Παρασκευά, άσε ένα κλικ κάτω, άσε. Εκεί, ωραία. Ξαναπαίρνεις, πάρε. Βρίσκει κάπου. Από εδώ δεν φαίνεται να βρίσκει. Όχι, όχι, δεν βρίσκει πουθενά, παιδιά. Άστι μου. Ανέβα πάνω. Μιχάλη, δέσου. Πάμε Παρασκευά. Λοιπόν, εγώ εδώ. Όπα. Έχουμε ένα πρόβλημα εδώ με το σκηνή, λύνουμε. Κατάσταση. Θα βάλουμε ίσο έτσι.